Στην αποτίμηση των περιουσιακών στοιχείων του λιμανιού Ηρακλείου προχωρά τις επόμενες μέρες στέλεχος του ΤΑΙΠΕΔ με την κάθοδό του στον οργανισμό Λιμένος, δρομολογώντας τις διαδικασίες της πρώτης φάσης για την ιδιωτικοποίηση του λιμανιού, η οποία όπως εκτιμάται θα ολοκληρωθεί το 2022. Θα αρχίσει να ελέγχει τα οικονομικά του Λιμένους, έτσι. Θα μπουν μέσα ελεκτές για να δουν ακριβώς ποια είναι τα περιουσιακά του στοιχεία. Όπως αποκαλύπτει ο πρόεδρος του οργανισμού Λιμένος, Γιάννης Βαρδαβάς, γίνονται προσπάθειες προκειμένου να μην συμπεριληφθεί το νετικό λιμάνι στην ιδιωτικοποίηση του Λιμένα. Το τι ακριβώς θα γίνει με το νετικό λιμάνι, κανείς αυτή τη στιγμή δεν μπορεί, ούτε εγώ δηλαδή δεν μπορώ να σας πω τι θα γίνει, γιατί και εκεί θα υπάρξουν οι αντιδράσεις, υπάρχει ένα ενδεχόμενο να το εξαιρέσουν, υπάρχει ένα άλλο να μην το εξαιρέσουν. Είναι μια ρευστή κατάσταση. Ευχής έργων θα ήταν αν μπορούσε και το Υπουργείο Οικονομικών να κρατήσει το ενετικό λιμάνι, γιατί όντως είναι συνδεδεμένο με την ιστορία του Ηρακλείου και είναι και χαρακτηρισμένος αρχαιολογικός χώρος με το Κούλε. Εμείς, αν μπορεί, είναι καλύτερα να εξαιρεθεί το ενετικό λιμάνι. Για το επίμαχο ζήτημα, οι ιδιοκτήτες σκαφών προειδοποιούν με δυναμικές αντιδράσεις, τονίζοντας την ανάγκη να παραμείνει το νετικό λιμάνι σε κρατικό φορέα, μπροστά στον ορατό κίνδυνο να πληρώσουν ακριβά το οικονομικό μάρμαρο στον ελιμενισμό των σκαφών. Είμαστε σαφώς αντίθετοι στην παραχώρηση του νετικού λιμένα και στην εκμετάλλευση των θέσεων των σκαφών γενικά του ελιμενισμού. Ζητάμε να μην συμπεριληφθεί στην ιδιωτικοποίηση του επενδυτή και να παραμείνει όσο έχει στο ελληνικό δημόσιο. Είμαστε ανάστατοι βέβαια όλοι και προβλέπω ότι εάν δεν συμβεί αυτό θα υπάρχουν κινητοποιήσεις. Νομίζω θα είναι πολύ καλό να είναι εκτός το ενετικό λιμάνι από την όλη διαχείριση του οποιοδήποτε τέλος πάντων επενδυτή θα πάρει το σύνολο του λιμένα για εύλογους λόγους, αλλά και το πιο ενδιαφέρον είναι αυτή τη στιγμή το μετά τι θα γίνει. Αξίζει να σημειωθεί ότι το νετικό λιμάνι είναι χώρος αρχαιολογικού ενδιαφέροντος, ωστόσο με την κάθοδο στελέχους του ΤΑΙΠΕΔ τις επόμενες μέρες θα διαφανεί αν τελικά το επίμαχο τμήμα θα παραχωρηθεί ή όχι σε ιδιώτη, ενώ ζητούμενο αποτελεί ποιος τελικά κρατικός φορέας θα αναλάβει τη χρήση των θέσεων ελιμενισμού στον ενετικό λιμένα, ζήτημα που καίει τους ιδιοκτήτες σκαφών. Το θέμα του ελιμενισμού στο ενετικό λιμάνι είναι ένα θέμα πολύ σοβαρό, διότι ο επενδυτής δεν θα κοιτάξει εμάς που είμαστε τόσα χρόνια εκεί, θα κοιτάξει την τσέπη του. Θα αντιδράσουμε και θα το πάμε μέχρι τέλος. Στο ενετικό λιμάνι έχουμε το κόστος ελιμενισμού των σκαφών, το οποίο προς στιγμήν θα θέλαμε να το δυνατό να μείνει σε αυτά τα επίπεδα και το οικονομικό κομμάτι είναι, αλλά πρώτα απ' όλα μας ενδιαφέρει η ασφάλεια των σκαφών μας. Ίσως να φοβούνται και την αύξηση των τελών που θα πληρώσουν. Κανείς αυτή τη στιγμή δεν ξέρει το τι θα γίνει. Μπορεί ο ιδιώτης να πει ότι θα κάνω μια μαρίνα που θα βάνει τόσες θέσεις και θα προσφέρει πολύ καλύτερες υπηρεσίες, οπότε και το κόστος έχει να αυξηθεί λίγο. Εν τω μεταξύ, δεκάδες είναι τα ερωτηματικά και για την τύχη του Μαρίνα, καθώς από τις εξελίξεις θα κριθεί η ανανέωση ή όχι της παραχώρησης στον Δήμο Ηρακλείου, ζήτημα το οποίο παραμένει στον αέρα τους τελευταίους μήνες.